Γεια σας φίλες και φίλοι ακροατές του 902 αριστερά στα FM στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, παντού όπου φτάνει η φωνή του σταθμού μας. Βασίλης Φουστέρης στη ρύθμιση του ήχου, Γιώργος Μιλιώνης στο μικρόφωνο και την επιλογή της μουσικής, και σας καλωσορίζουμε στη συντροφιά μας με μια ακόμα ραδιοφωνική επιφυλίδα του σταθμού μας, που εντάσσεται στα πλαίσια της βαρισίμαντης επετείου των 90 χρόνων του ΚΚΕ. Το τέλος του πολέμου και η συντριβή των καθεστώτων της βίας, του σκότους και της κοινωνικής αδικίας θα σημάνει παντού την απελευθέρωση των αγνών γονιμοποιών λαϊκών δυνάμεων και τη συνεργασία τους για την ηθική και υλική ανοικοδόμηση του κόσμου. Οι δυνάμεις αυτές θα αξιοποιήσουν έτσι τις απέραντες θυσίες της ανθρωπότητας. Ο ελληνικός λαός, που στάθηκε πρωτομάρτυρας στους αγώνες κατά του ξένου και ντόπιου φασισμού για τη λευτεριά και τη δημοκρατία, πρέπει να γίνει ανάμεσα στους άλλους λαούς συντελεστής της ευημερίας του ανθρώπινου γένους, δίνοντας νέο δείγμα της υπέροχης αλκής του με την ανοικοδόμηση της πατρίδας του πάνω σε λαϊκή δημοκρατική βάση. Το πρόβλημα της ανοικοδόμησης που θα κληθεί να λύσει ο λαός μας απαιτεί το συντονισμό όλων των εθνικών δυνάμεων σε μια οργανωμένη προσπάθεια για το ανέβασμα του έθνους από τη χαμηλότατη στάθμη που το έφερε η δικτατορία και ο κατακτητής στο ανώτατο επίπεδο οικονομικής ακμής, ηθικού, πνευματικού και τεχνικού πολιτισμού, πάντα όμως λαϊκού πολιτισμού. Φίλες και φίλοι ακροατές του 902 αριστερά στα FM, η ραδιοφωνική μας επιφυλίδα θα είναι αφιερωμένη στον λαμπρό κομμουνιστή επιστήμονα Νίκο Κιτσίκη. Καλή ακρόαση. Να καρτερείς μιαν ελπίδα, ένα μαντάτο πέρα από τα βουνά. Να καρτερείς τη βροχή, την άνοιξη, το θέρισμα, τον τρίγο, ένα γράμμα από μακριά να καρτερείς. Μην καρτερείς απ' τους μεγάλους όσο κι αν κλαις, μην καρτερείς για δεν ακούν, δεν σου χαμογελάν. Μη χαμόγελας, σε πατάν, σι μισοπαίνεις, σε πατάν, σι μισοπαίνεις. Να καρτερείς και να σε έτοιμος να συναντηθείτε, το σταυρό κράτα τον σφιχτά. Μέτρα σκέψου, ζήγησε, πρόσεξε τα λόγια τα παχιά. Κοίτα πίσω στα παλιά, για να μην κλάψεις πάλι καρτερώντας, για να μην κλάψεις πάλι καρτερώντας. Να καρτερείς και να σε έτοιμος,
Ο Νίκος Κιτσίκης, γιος Εφέτη, γεννήθηκε στο Ναύπλιο στις 14 Αυγούστου 1887. Πέρασε πρώτος στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, από όπου και αποφοίτησε το 1907 με το δίπλωμα του πολιτικού μηχανικού. Στα τέλη του 1908 έφυγε με υποτροφία από του Πολυτεχνείου για ευρύτερες σπουδές στο Βερολίνο, ενώ συμπλήρωσε την επιστημονική του μόρφωση στην Σχολή Γεφυροποιών στο Παρίσι. Εργάστηκε ως μηχανικός σε γερμανική εταιρεία από το 1911 ως το 1913, έτος που επέστρεψε στην Ελλάδα και έλαβε μέρος στους Βαλκανικούς πολέμους ως στρατιώτης. Στη συνέχεια θα τον βρούμε νομομηχανικό στην Πρέβεζα και την Πρεμετή, κατόπιν τεχνικό σύμβουλο της Γενικής Διοικήσεως Μακεδονίας, μηχανικό των Σιδηροδρόμων Θεσσαλίας, αρχιμηχανικό του Δήμου Παγασών Βόλου και τέλος τον Αύγουστο του 1916, σε ηλικία μόλις 28 ετών, εκλεγέντα μεταξύ 4 υποψηφίων στη θέση του τακτικού καθηγητή του Μετσοβίου στην έδρα σιδηρών γεφυρών, στεγών και έργων σιδηρού κονιάματος. Το 1917 η κυβέρνηση Ελευθερίου Βενιζέλου διόρισε τον Νίκο Κιτσίκη Γενικό Διευθυντή των Δημοσίων Έργων, θέση στην οποία παρέμεινε ως το 1920, σε μια περίοδο όπου μετακλήθηκαν στην Ελλάδα οι διαπρεπέστεροι Έλληνες μηχανικοί του εξωτερικού και όχι μόνο, ιδρύθηκαν τα γραφεία μελετών και έγινε η μελέτη ανοικοδόμησης της Θεσσαλονίκης. Στη συνέχεια ο Νίκος Κιτσίκης ανέλαβε τεχνικός διευθυντής της αγγλικής εταιρείας McAlpine 21-28 και κατασκεύασε το λιμάνι του Ηρακλείου. Επίσης, ως τεχνικός σύμβουλος της αμερικανικής εταιρείας Foundation 1925-1930 μελέτησε τα αντιπλημμυρικά και αποξηραντικά έργα της Πεδιάδας της Θεσσαλονίκης. Τέλος, επί 8 συνεχή έτη, 1937-1945, ήταν τεχνικός σύμβουλος του Οργανισμού Λιμένος Πειραιώς. Το 1928 ο Νίκος Κιτσίκης εξελέγει για μία διετία κοσμήτορας της Σχολής Πολιτικών Μηχανικών και από τον Ιανουάριο του ιδίου έτους ήταν εκπρόσωπος των καθηγητών του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου στην αντιπροσωπεία του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος. Το 1929 εξελέγει σύμβουλος στην Διοικούσα Επιτροπή του Τεχνικού Επιμελητηρίου και το 1931 πρόεδρος του με συντριπτική πλειοψηφία. Στη θέση αυτή έμεινε μέχρι το 1935. Ο Κιτσίκης, ως πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου, εκπροσωπούσε επίσης τον τεχνικό κόσμο της χώρας στη Γερουσία από τη θέση του γερουσιαστή. Ιστορικές έμειναν οι διαλέξεις που οργανώθηκαν από το Τεχνικό Επιμελητήριο στην αίθουσα της Αρχαιολογικής Εταιρείας στο διάστημα Δεκεμβρίου 1931 Μαΐου 1932, τις οποίες παρακολούθησαν και η Ελευθέριος Βενιζέλος και Παναγής Τσαλδάρης. Στις διαλέξεις εκείνες ο Νίκος Κιτσίκης απέδειξε ότι η χώρα διαθέτει και το φυσικό πλούτο αλλά και το ανθρώπινο δυναμικό ώστε να απαλλαγεί από τη μιζέρια και τη θηλιά που λέγεται εξάρτηση. Από αυτή την άποψη είχε δίκιο ο Ελευθέριος Βενιζέλος όταν έλεγε ότι κάθε διάλεξη του Κιτσίκη, όπου επέκρινε τις αποφάσεις της κυβέρνησής του να δώσει τα μεγάλα έργα σε ξένες εταιρείες, ισοδυναμούσε με επερώτηση στη Βουλή. Επιπλέον,
Αυτές οι διαλέξεις αποτέλεσαν τη βάση για την δημιουργία αργότερα της περίφημης ομάδας ΕΠΑΝ, Επιστήμη Ανοικοδόμηση, και του περιοδικού Αντέος, τα οποία πάλεψαν ενάντια στην εξάρτηση της χώρας, αποδεικνύοντας με επιστημονικό τρόπο τη δυνατότητα της χώρας μας να αναπτυχθεί αυτοδύναμα. Και ακριβώς πάνω σε αυτή τη βάση ήταν οι επιστήμονες όπως ο Κιτσίκης, οι οποίοι πριν ακόμα από την δικτατορία του Μεταξά είχαν θέσει τα θεμέλια μιας τέτοιας προσπάθειας. Μετά το βενιζελικό κίνημα του 1935, ο Νίκος Κιτσίκης απολύθηκε από το Τεχνικό Επιμελητήριο και το Πολυτεχνείο, ενώ τον ίδιο χρόνο το Πολυτεχνείο του Σαρλότεμπουργκ του Βερολίνου τον ανακήρυξε διδάκτορα μηχανικό τιμής Ένεκεν για τις επιστημονικές του εργασίες. Τον Ιανουάριο του 1936 ο Κιτσίκης ξαναεκλέχθηκε παμψηφί καθηγητής στην έδρα της εφηρμοσμένης στατικής των σιδηρών γεφυρών του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου και το 1937 εξελέγει αντιπρίτανης του Ιδρύματος. Στην κορυφή της διοίκησης του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου, πότε ως πρίτανης και πότε ως αντιπρίτανης, έμεινε ως το 1945. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι ο Νίκος Κιτσίκης δεν ήταν απλώς ένας λαμπρός μηχανικός, ήταν ένας ολοκληρωμένος επιστήμονας, καθώς οι εξαιρετικές τεχνικές του γνώσεις συμπληρώθηκαν και από την παρακολούθηση συστηματικών μαθημάτων φιλοσοφίας, αλλά και την εκ του σύνεγγυς παρακολούθηση των ιδεολογικοπολιτικών ρευμάτων στην Ελλάδα, που τον οδήγησε να ενταχθεί αρχικά στην κίνηση των κοινωνιολόγων. Το 1929 εξελέγει στη Γερουσία με το κόμμα των Φιλελευθέρων του Ελευθερίου Βενιζέλου, του οποίου ήταν και προσωπικός φίλος, χωρίς αυτό να τον εμποδίζει να παραμένει ανεξάρτητο πνεύμα. Μετά την καταστολή του βενιζελικού κινήματος του 1935, η Γερουσία διαλύθηκε, ο Νίκος Κιτσίκης πάυθηκε, ενώ στα χρόνια της μεταξικής δικτατορίας κατάφερε να εμποδίσει τη δράση της φασιστικής ΕΟΝ, νεολαία του Μεταξά, μέσα στο Πολυτεχνείο, καθιστώντας έτσι το Μετσόβιο το μόνο ανώτατο ίδρυμα, οι φοιτητές του οποίου δεν ήταν μέλη της οργάνωσης αυτής.